Η οδοποιία ίσως είναι από τα μεγαλύτερα προβλήματα στο Δήμο μας. Πρόβλημα που υπονομεύει την ποιότητα ζωής όλων μας, την ασφάλειά μας. Πρόβλημα που υπονομεύει την αναπτυξιακή προοπτική του Δήμου μας. Η παράταξή μας θέτει το ζήτημα της οδοποιίας ως την κατεπίγουσα προγραμματική δέσμευση. Κυρίαρχος στόχος της επόμενης πενταετούς μας θητείας, αν θέλουμε να μιλάμε για ένα σύγχρονο Δήμο, είναι η κατασκευή και ανακατασκευή οδών εντός σχεδίου και εκτός σχεδίου. Συγκεκριμένα, διάνοιξη της λεωφόρου Βραβρώνος. Αποπεράτωση διαπλάτηνσης οδού Αγίου Δημητρίου στα Σπάτα. Τα πρώτα 2 χρόνια θέτουμε ως προτεραιότητα την ασφαλτόστρωση με κάλυψη 50% αστικής και αγροτικής οδοποιίας. Παράλληλα, δημιουργούμε ειδικό τμήμα στην αρμόδια αντιδημαρχία που θα έχει την ευθύνη του συνεχούς ελέγχου και άμεσης αποκατάστασης των ζημιών, π.χ. λακκούβες, υποχωρήσεις κτλ. Όλα τα προηγούμενα χρόνια, ειδικότερα όμως σήμερα, την περίοδο της ενεργειακής κρίσης, η ίδρυση δημοτικής συγκοινωνίας είναι επίγουσα προτεραιότητα της δημοτικής μας αρχής. Με κάλυψη 7 μέρες την εβδομάδα έως το βράδυ και εξυπηρετώντας από άκρη σε άκρη το Δήμο μας, Πετροτάβο, Νέζα, Πράσινος Λόφος, Κατασκηνώσεις, Νεάπολη, Μεροπεύκο, Μπούρας και πολλοί άλλοι οικισμοί. Επικαιροποιούμε την υπάρχουσα μελέτη που δεν αξιοποιήθηκε ποτέ και την εντάσσουμε τον πρώτο χρόνο σε χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Στόχος μας, εν ώψη της κατασκευής του προαστιακού, η διεκδίκηση κατασκευής τουλάχιστον 3 στάσεων εντός των ορίων του Δήμου μας. Οδοποιία και δημοτική συγκοινωνία είναι στην πρώτη γραμμή της επόμενης πενταετίας. Για να ανασάνουν οι δημότες μας, για να ανασάνουν οι πόλεις μας, γιατί η ποιότητα της ζωής μας κρίνεται από την καθημερινότητά μας.